Γεια σας, είμαι ο Νίκος από τη Motorex και σήμερα θα δούμε από τι είναι κατασκευασμένο ένα κράνος και ποια είναι η διάρκεια ζωής του. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα κράνος. Το κράνος αποτελείται από το εξωτερικό υλικό κατασκευής, το εξωτερικό κέλυφος. Αμέσως μετά είναι η πολυστερίνη, η οποία είναι υπεύθυνη για να απορροφήσει την κρούση. Και μετά την πολυστερίνη είναι τα μαξιλάρια του κράνους για να το κάνουν το κράνος άνετο στην εφαρμογή. Ξεκινώντας λοιπόν από το εξωτερικό κέλυφος του κράνους, μπορούμε να συναντήσουμε υλικά όπως θερμοπλαστικό υλικό, fiber, carbon ή kevlar. Η διάρκεια ζωής τους εξαρτάται προφανώς από το υλικό κατασκευής και από τη χρήση τους. Συχνή ερώτηση: ποια είναι η ημερομηνία λήξεως ενός κράνους? Η διάρκεια ζωής ενός κράνους εξαρτάται από το υλικό κατασκευής και τη χρήση του. Ο μέσος όρος ζωής του κράνους είναι από 1 έως 6 έτη και σε υλικά όπως carbon, kevlar και fiberglass μπορεί να φτάσει και τα 10 έτη. Βέβαια, αν έχεις εμπλακεί σε κάποιο ατύχημα ή αν σου έχει πέσει το κράνος από τα χέρια, συστήνεται το κράνος να αντικαθιστάται. Αν και εσύ χρειάζεσαι βοήθεια για να βρεις το κράνος που σου ταιριάζει, σε περιμένουμε Ελευθερίου Βενιζέλου 24 στον Πειραιά.